Γιατί εσύ τα είπες και δύο λόγια πιο τους πριν. Τους γνώρισα. Εγώ σε παίρνω εδώ, τώρα καταλαβαίνεις. Έχω ανάγκη. Εγώ εδώ. Έχω ανάγκη. Να μου σπάσεις λίγο, να μου βοηθήσεις εδώ στο σπάσιμο του πάγου. Όχι βέβαια για την Άντια, αλίμονο. Τα έχουμε πει τόσες φορές. Και αισθάνομαι πάντα πολύ καλά μαζί σου. Γεια σου. Ρε Γιώργο, μου αρέσει πολύ. Σαν ηθοποιό, αλλά σε είχα πάρει λίγο από φόβο. Γιατί λέω αυτό για να μην κάνει πολύ τηλεόραση, θα είναι λίγο δύσκολο άνθρωπο. Καταλαβαίνετε. Έχω παρεξηγήσει. Ναι, σε έχω παρεξηγήσει. Δύσκολο άνθρωπο είμαι, αλλά όχι με την τηλεόραση. Είναι τρυφερό. Πολύ. Ωραία, να κάτσω τότε. Γιατί πραγματικά το σκεφτόμουν. Λέω, έτσι το έχω συνδυάσει λίγο στο μυαλό μου. Ότι όσοι αποφεύγουν την τηλεόραση. Τι γίνεται, δεν ξέρω τι άλλο, όμορφη, Ελένη, κι άλλο. Κι άλλο. Είδες, γιατί όλα πάνε πρίμα. Και φαίνεται. Γι' αυτό. Λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας κάλεσες. Πλάκα μας κάνεις. Χαρήκαμε πολύ όταν. Καταρχήν χαίρομαι γιατί ξέρεις το όνομά μου, ξέρεις ποιος είμαι. Γιατί έχει υπάρξει εκπομπή που έχει υποθεί το όνομά μου. Ναι. Όταν είχε έρθει πέρσι ο Χρήστος ο Φερεντίνος. Ναι. Λέει αύριο στο παιχνίδι μας θα είναι ο Γιώργος Χρυσοστόμου. Ποιος! Και λέει Ζαρίφη, ο Γιώργος Χρυσοστόμου είναι ένα παιδί με μουστάκι που έπεσε στο LAPD. Και της λες, ποιο PD ρε παιδιά. Και σου λέει ο Φερεντίνος, τίποτα, ένα ωραίο PD Ελένη. Ρε παιδιά, εντάξει, πρέπει να τα ζω αυτά πάντα εδώ μέσα. Εμάς συνέβη, τι να μην το πω. Να μην το πω. Πήγε ανθρώπους που τους έχω ξαναδεί, δεν τους έχω ξαναδεί ποτέ από κοντά. Είναι λογικό, γνωρίζεις πολύ κόσμο. Τι να κάνω, ειδικά εδώ μέσα τα χάνω. Εκτός τηλεόρασης το πάω καλύτερα. Και προχθές που ο Θοδωρής μίλησε για μένα με πάρα πολύ ωραία λόγια, πάλι δεν ήξερες ποιος. Ποιος το είπε. Σταμάτα που δεν ήξερα. Εγώ τους έκανα ολόκληρη κουβέντα. Επιτέλους τον έχουμε στο κανάλι. Μπράβο. Τι λες μωρέ, εμένα θα μου πεις τώρα. Κάνε μας τη χάρη. Ρε παιδιά, πόσο καιρό σας λέω για τον Γιώργο Χρυσοστόμου. Και σας έχω πει κι άλλα που δεν θα τα πω δημόσια. Αλλά εν πάση περιπτώσει, χαιρόμαστε που είσαι εδώ στην παρέα. Όλα ξεκινάνε με μια μικρή καθυστέρηση καμιά φορά τα ωραία πράγματα. Δηλαδή και εγώ όταν. Εσένα ποιος θα είπε αυτά τα πράγματα και δημιουργήσει έτσι ανάμεσά μας μερικές πληγές. Η Ζαρίφη. Άτιμη κοκκινομάλα, θα συντακτοποιήσω μετά τώρα, δεν μπορώ, έχω κόσμο.